Αντλία θερμότητας 52 kW για παραγωγή ζεστού νερού χρήσης, χωρίς τη χρήση boiler, σε ξενοδοχείο στη Χερσόνησο Ηρακλείου Κρήτης. Ο υδραυλικός εγκαταστάσης είναι ο Κώστας ο Καραγιαννάκης. Εδώ πέρα έρχονται όλες οι γραμμές από την ανακυκλοφορία των κτηρίων και η προσαγωγή του ζεστού νερού χρήσης που πάει για κατανάλωση από την αντλία. Όπως βλέπουμε έχουμε δύο ανακυκλοφορίες, μία για το παλιό το κτίριο, μία για το καινούριο κτίριο που ελέγχονται από θερμοστάτη. Η έξοδος είναι μία που μοιράζεται στα δωμάτια. Η λειτουργία, η απόδοση της αντλίας είναι, είπαμε, 55 kW με εξωτερική θερμοκρασία 12 και θερμοκρασία νερού 55. Αντλία εξ ολοκλήρου full inverter, εξ ολοκλήρου βαμμένη με Botlak της Rotex για προστασία από την αλμύρα. Μέσα στο μηχάνημα υπάρχει όλος ο υδραυλικός εξοπλισμός από μαγνητικό φίλτρο, καθαλάτωσης, δοχείο διαστολής για το ανοιχτό κύκλωμα, ασφαλιστικά, εξαεριστικά, οτιδήποτε χρειάζεται. Ένα μηχανοστάσιο υπάρχει μέσα σε αυτή την αντλία. Αθόρυβη λειτουργία. 5 χρόνια εγγύηση στον εναλλάκτη. Καλό ρίσκο στον πελάτη μας.